Πάρε όλη την περιοχή. Όλη την περιοχή. Πριζίνα, Πίδαυρο, Μέθανα, Έγινα. Αθήνα, η πατρίδα μας. Πατρίδα μου. Πόρος, Γαλατάς. Από γη, λιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρες, πεδομής, αγωφλού και φουλού, με το ήλιο και διάρκεια των αγαθών και πνεύματων των ημών. Τα αποστρέφει και διασκεδάσει, πάθωρη κοινόση, καθημών κυλουμένη. Κύριε σε μας της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έντεμα και με τους ακούσε και το Θεό ημών φωνής διεύση μόνο τα μαρτώνων και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσε μόνο ο Θεός, σωτήρι μόνο, η ελπίς πάντου περάτου της γης να θράσει μακρά και ήλιος, ήλιος και μη βρέσεις αμαρτήσιμο και ελέησε ημάς. Έχει εδώ μετά υπερελαίου ζωής ειρήνης, το δούλο του Θεού. Κωνσταντίνου, Χρήστο, Κωνσταντίνου, Φυσούλας, Σταματίου, Χαραλάμπους, Χριστίνης, Ελαγίας, Ευαγγελίας, Ελένης που είναι πολλά, Κατερίνης που είναι πολλά, Αναστασίας, Θανασίου, Υγείας, Βοηθείας, πραυτονήπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσε μόνο ο Θεός, σωτήρι μόνο η ελπίς πάντου περάτου της γης να θαλάσσει μακρά και ήλιος, γελουμή δέσποτα, τις αμαρτίες ημών και λέησον μας ελεήμων γάρ. Η φιλάνθρωπος τόσο υπάρχει, δόξα να με τον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια εις αιώνας των αιώνων, τσάκινα αποσόμια της Αγίας. Μνήμην την Πανιέρον Εκατερίνα πανέφημε της επτήσου αθλήσεως. Τελούντος δοξάζομεν εν φωνές απάστη τον δεδορίσαντα κατά πρώτα του Πατέρα. Ιησού τον φιλάνθρωπο και σωτήρα και Κύριον. Μάρτης εθελούσιος Εκατερίνα πανένδοξε καθοράφης των τυραννών, ευτόμως ελέγξασα και δίνει μανία της πολυθείας θεογνωσίας φωτισμού. Καταβαλούσα και θεία χαριτή, εδεύθεν και ως μαρτυρά και ως παρθένων Πανάγωμα. Ο Χριστός εστεφάνος, ο σωτήρ των ψυχών ημών. Τι Θεός Μέγας. Γάσος ο Θεός. Τον Άγιο Πες. Ευχαριστούμε τον Κύριο, ευχαριστούμε την Άγια Δημήτρη μας φιλοξενία και την Αγία Κατερίνη που μας ευλογεί και μας αξίωσε να κάνουμε αυτό το προσκυνητάρι, παρεκκλήσιο, τη εμπνεύση του Σαμματίου. Έτσι. Γιατί μου είπε, Αγίας Κατερίνης κάνετε δύο εγχειρήσεις. Αγία Κατερίνη μητέρα, την θέλει η εκκλησία να τη φτιάξετε. Και ψάχναμε έργα, αν έφυγαν αλλού, δεν ξαναφτιάχνω τίποτα. Αν έφυγα, πού θα έφτιαχνα, έργα. Προς τον Πορωστή, προς το βουνό, να πάω κάπου εκεί κάτω, να πάω στην Κυριακή Αθηνά στο χτήμα, να πάω στο Κόνια το χτήμα, κάπου πού να πάω. Καθόμουν, να λέω, έτοιμη εκκλησία, βέβαια. Εδώ από εδώ το σκέφτομαι. Έτοιμη η εκκλησία είναι. Έμπνευση, Και δεν έπεσα έξω, έτσι. Πολύ ωραίο. Έχει τέτοια θέα και τέτοια αμορφιά που χρόνια να την έπαιζα δεν την έβρισκα. Βοήθειά μας, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, χαιρόμαστε. Είναι και εδώ Δωρίτρια μεγάλη εδώ. Δεν είδε. Δεν είσαι? Δεν έπαιζε. Εγώ Εσύ. θα κάνω... Και σταμάτησε και η Πελαγία. Ωραία. Πάμε τώρα. Την πανέφημον ύβη Χριστού υλίσσομαι. Εκατερίνα τη θεία και πολιούχος ήταν. Η βοήθεια ημών και η λήψη.